Τι είναι, Νικολάκη, Όλα χάλια. γιατί είναι μαλάκα, Ρε φίλε, δεν παίξανε μπάλα χθες. ο Γάβρος. Ναι, Άσε ρε μαλάκα, γιατί, πρώτη φορά σου ξανασυμβαίνει. ήταν διαιτησία αυτή που έπαιξε. Μιλάς εσύ για διαιτησία. Όχι ρε φίλε, ήταν πέναντι αυτό που παίχτηκε. Μαλάκα, πήρε κάποιος πέναντι στο Καραϊσκάκι, πρέπει να ανέψουμε τούρτα γι' αυτό. Ένας αυτός και ένας ο Καρακούνης. Παιδιά, εδώ είναι τάξη, Της μάνας του γάμισου. Ιερό σουβλάκι, καλοψημένο σαγανάκι. Μαλάκα, πείνασα. Σε πειράζει να φάω? Όχι ρε, κάνω δουλειά σου. Έχω ελληνικό, είναι το λάλα. Τέρπανδρος έζησε τον 7ο αιώνα π.Χ. Αρχαίος ένας μουσικός και λυρικός ποιητής. Ο Τέρπανδρος γεννήθηκε στην Άντισσα της Λέσβου, αλλά έζησε για μεγάλο διάστημα στη Σπάρτη. Λίγες είναι οι πληροφορίες που έχουμε για τη ζωή του. Λέγεται ότι έφυγε από την πατρίδα του, καταδιωκόμενος για εγκλήματα και περιπλανήθηκε σε πολλές πόλεις της Μικράς Ασίας και της Ιεροπτικής Ελλάδας. Αχ, αυτή η πυρωτική Ελλάδα. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι νίκησε σε μουσικούς αγώνες στη Σπάρτη, εορτή των Καρνίων και στους Δελφούς, Πίθια, και μια μάλλον μυθική διήγηση αναφέρεται ότι μετά το Μεσσηνιακό πόλεμο οι Σπαρτιάτες τον κάλεσαν για να κατευνάσει τα πολιτικά πάθη με τη μουσική του. Γενικά φαίνεται ότι ο Τέρπανδρος επισκεπτόταν τις γάμο το στανιό και την πουλγάρια μου σειρέ, παίζαν λόγια το βράδυ, γάμο το σπίτι, μπουσταρισμένοι στο σίλβερ, άχρηστα σκουπίδια, θα σκουμπαλάω και δεν θέλετε, κάνουμε και τα προμό. Τι μάθημα έχουμε? Δεν ξέρω. Στα αρχίδια μου. Πώς κάνεις έτσι παιδί μου, σε σχολείο βρίσκεσαι. What's your problem, motherfucker? Ο αθεισμός, παιδιά μου. Φιλοσοφική θεωρία που αρνείται την ύπαρξη του Θεού. Χωρίζεται στο θεωρητικό και στο πρακτικό αθεισμό. Σύμφωνα με το θεωρητικό, δεν υπάρχει ούτε Θεός, ούτε πρώτη αιτία αρχή του κόσμου. Άλλη θεωρία του ίδιου κλάδου του αθεισμού δέχεται ότι ο άνθρωπος έχει αντικαταστήσει το Θεό. Ο πρακτικός αθεισμός, από την άλλη, αντικατοπτρίζεται σε οποιοδήποτε τρόπο ζωής, είναι ξένος, απαθής και ουδέτερος σε κάθε δύο στοιχεία. Μαλάκα, εδώ βρήκες να πεθάνεις. Twinkle, twinkle, little star. Σε μια αξίωση όπου το f του χ ισούται με 5 χ τετράγωνο και 3 χ, εάν τοποθετήσουμε όπου χ το 0, δηλαδή να ψάξουμε να βρούμε το f του μηδενός, τότε θα πάμε στην αξίωση και θα... Παιδιά. Παιδιά! Κοιμάστε. Σιγά ρε φίλε, πιο σιγά, κοιμάται. Δεν σέβεσαι τίποτα δηλαδή εδώ μέσα. Έρχομαι εγώ σπίτι να σε ξυπνήσω. Κοίτα να μαλάκα. Καλημέρα. Καλημέρα, ρε. Ξαπνά. Άσε μαλάκα, χώρισα. Γιατί? Γιατί με ρώτησε πώς τη γνώρισα και δεν θυμόμουν. Όχι, δεν της είπες. Σε γνώρισα από παιδί μικρό, πανάθα μου πήρες στο μυαλό. Πίνα, κολάτα, μαγκρίτα, τεκίλι, τζιντόνι, τσουμπίνο. Καλά, κατάλαβα. Πάλι έπινες. Μαλάκα μας, πάρτι. Κεφάλι. Θα μείνεις από απουσίες, ρε. Έτσι, μα πήρα, πάμε και του χρόνου. Τι είναι αυτό? Βότκα. Δεν πήρες κανένα καφέ πρωί-πρωί? Δεν μπερδεύω, ξέρω εγώ. Το βαπόρι απ' την Περσία. 5 χρόνια δικασμένος μέσα στο γέτι του λέ. 5 χρόνια δικασμένος μέσα στο γέτι